Λοιπόν, γιατί είναι... 465. το ζητούμενο είναι λοιπόν τα χρήματα και η ρευστότητα 465 εκατομμύρια ευρώ λοιπόν θα δοθούν μέσω ΕΣΠΑ στους μικρομεσαίους. Αυτό έρχεται σε συνέχεια της μεγάλης σύσκεψης και της αναφοράς που έδωσε και της ειδικής έμφασης που δίνει ο Πρωθυπουργός στην ενίσχυση των μικρομεσαίων. Είναι μια τάξη επαγγελματική η οποία χυμάζεται από την οικονομική κρίση. Θα τα δούμε τώρα όλα αυτά, πώς θα διατεθούν, πώς θα εξελιχθεί αυτό το πρόγραμμα και κυρίως τι επιδόσεις θα έχει στην απορροφητικότητα από εδώ και πέρα. Έτσι, γιατί έχουμε ένα θέμα μείζων με τις ικανότητές μας για να απορροφήσουμε χρήματα. Κοντά μας τον Θάνο Τσίρο, καλημέρα Θάνο, και τον κύριο Γιώργο Γιαννούση, Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Επενδύσεων, αρμόδιο για θέματα ΕΣΠΑ, προγράμματα ΕΣΠΑ, και τον κύριο Φραγκίσκο Θεοφύλακτο, στέλεχος εταιρείας Συμβούλων Επιχειρήσεων που δραστηριοποιείται σε προγράμματα. Το πρόγραμμα λοιπόν θα ξεκινήσει από τις 25 Φεβρουαρίου μέχρι τις 25 Μαρτίου. Θα μπορούν σε αυτό το δίμηνο να υποβάλουν αιτήσεις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται κυρίως σε μεταποιητική δραστηριότητα, σε εμπόριο, τουρισμό. Θα μας δώσει λοιπόν κάποια πρώτα στοιχεία ο Θάνος και θα συνομιλήσουμε στη συνέχεια. Ναι. Τα 456 εκατομμύρια ευρώ για τα οποία μίλησε η Λίνα είναι το 456. Συγγνώμη, έκανα λάθος εγώ. Εν πάση περιπτώσει δεν είναι και το ζητούμενο. 456. 456, Το έχω και λάθος εδώ. Να αντιληφθούμε το εξής. Τα 456 εκατομμύρια ευρώ είναι το ποσό το οποίο θα χρηματοδοτηθεί από την πλευρά των κοινοτικών κονδυλίων. Άρα σημαίνει ότι αν αυτό το πρόγραμμα επιτύχει, μπορούν να εισρέψουν υπομορφή επενδύσεων στην ελληνική οικονομία ποσά της τάξης των 900 εκατομμυρίων ευρώ με 1 δισεκατομμύριο ευρώ, δεδομένου ότι το 50 με 60% της επένδυσης θα χρηματοδοτηθεί από την πλευρά του ΕΣΠΑ, από την πλευρά των κοινοτικών κονδύλιων, και τα υπόλοιπα θα πρέπει να τα βάλουν οι υποψήφοι επενδυτές. Ποιοι από όσοι μας ακούνε μπορούν να ενταχθούν σε αυτό το πρόγραμμα, Θάνο? Ο στόχος, θα μας τα πει στη συνέχεια και ο κύριος Γενικός, είναι να μαζευτούν περίπου 10.000 υποψήφοι επενδυτές, και επειδή μιλούσαμε και για την ανεργία, να συμπληρωθούν περίπου 4.000, να δημιουργηθούν 4.000 θέσεις εργασίας καινούριες. Πάμε όμως να δούμε αναλυτικά τις κάρτες που νομίζω θα μας δώσουν τροφή για να συνεχίσουμε στην συζήτησή μας. Ποιοι μπορούν να ενταχθούν? Καταρχήν, οι τρεις κλάδοι, όπως βλέπουμε, είναι η μεταποίηση, και τα ποσά τα οποία βλέπουν οι τηλεθεατές μας είναι το ύψος των επενδύσεων στην οποία μπορεί να προχωρήσει ο ενδιαφερόμενος. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν μιλάμε και για μεγάλες επενδύσεις, είναι και μικρομεσαίες επιχειρήσεις που μπορούν να φτιάξουν κάτι δικό τους και να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της ανεργίας. 30.000 με 300.000 ευρώ για τη μεταποίηση, 20.000 με 300.000 ευρώ για τον τουρισμό. Για τις υπηρεσίες, στον κλάδο των υπηρεσιών, 20.000 με 100.000 ευρώ. Επιχορηγείται ανάλογα με τη γεωγραφική περιοχή αλλά και το είδος επένδυσης από το 40 έως το 60% του προϋπολογισμού. Βλέπουμε στο πάνω μέρος ότι είναι καινούριες αλλά και υφιστάμενες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν συμπληρώσει 2 χρόνια. Ο κ. Γιαννούσης να μας πει λοιπόν ποιες ακριβώς εταιρείες είναι μεγάλες, δηλαδή μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Να μας δώσετε λοιπόν το στίγμα και ποιες μπορούν να υποφεληθούν, ποιες εταιρείες. Όχι μόνο ξενοδοχειακές μονάδες, Φάνη, έτσι, από όλους τους κλάδους που δείξαμε. Όχι, για να μας το διευκρινίσει αυτό. Μάλιστα. Καταρχήν να πούμε ότι η δράση αυτή αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αφορά τις επιχειρήσεις οι οποίες δραστηριοποιούνται και στη μεταποίηση και στον τουρισμό, σε μικρές μονάδες, 100 κλινών. 100 κλινών, ενοικιαζόμενα δωμάτια ως επιτοπλίστων. Και δωμάτια, αλλά καταλύματα μάλλον, αλλά και στο χονδρικό εμπόριο και στις υπηρεσίες. Να πω εξ αρχής ότι σε αυτή τη δράση δεν περιελήφθη το λιανικό εμπόριο, διότι δεν ήταν ευχερές να συγκρίνουμε στην αξιολόγηση επενδυτικές προτάσεις με προτάσεις που έχουν να κάνουν με το εμπόριο. Όμως, προετοιμάζουμε ήδη ειδική ενέργεια η οποία θα αφορά το λιανικό εμπόριο και η οποία πιστεύω ότι πολύ σύντομα, ίσως σε ένα μήνα, θα μπορεί να ανακοινωθεί. Και θα γίνει πάλι, που θα ρωτάει ο τηλεθεατής, θα γίνει πάλι μέσω του ΕΦΕΠΑΕ? Δεν το έχουμε αυτό αποφασίσει αυτή τη στιγμή. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει και συζητήσαμε πρόσφατα με τις επαγγελματικές οργανώσεις των εμπόρων, του λιανικού εμπορίου, είναι η κατεύθυνση την οποία θα έχει, ποιες δαπάνες θα αναλάβει να υποστηρίξει το πρόγραμμα. Μας είπε, με συγχωρείτε κύριε Γενικέ, μας είπε ο Θάνος ο Τσίρος στην πρώτη κάρτα που μας παρουσίασε ότι αυτό το 40-60% επί του προϋπολογισμού που θα χρηματοδοτηθούν αυτές οι επιχειρήσεις θα είναι με κριτήριο και γεωγραφικής περιοχής. Αυτό πώς καθορίζεται, με τι κριτήρια, δηλαδή θα κοιτάξετε να ενισχύσετε παραμεθόριες περιοχές, φερειπίν, ή ισχύουν άλλα κριτήρια? Θα σας απαντήσω. Η διαφοροποίηση ανάμεσα στους 40 και 60
δεν προέρχεται από εμάς, προέρχεται από τους κοινοτικούς κανόνες του ανταγωνισμού. Ας μην μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί δεν θα ενδιαφέρουν ίσως και τους τηλεθεατές. Πάντως, αυτό θα είναι το ποσοστό της κοινοτικής συνδρομής. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι για τις νέες επενδύσεις, διότι το πρόγραμμα μας αφορά και νέες και νεοειδριόμενες, αλλά και υφιστάμενες. Όταν πρόκειται για νέες και είναι πολύ μικρές ή μικρές, όχι μεσαίες, οι κοινοτικοί κανόνες μας επιτρέπουν να λάβουμε υπόψη μας και λειτουργικές δαπάνες. Να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Δηλαδή, μιλάμε για τις 13 περιφέρειες της χώρας. Ας πάμε σε μια κριτική περιοχή και ας πάμε σε έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να φτιάξει μια μονάδα τυποποίησης προϊόντων τα οποία παράγονται από τον ίδιο. Μπορεί να το κάνει. Και πού θα πάει, δηλαδή, να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο για να μπορέσουν να παρακολουθήσουν και οι τηλεθεατές. Ναι, μπορεί να το κάνει. Θα απευθυνθεί σε κάποιον ο οποίος θα τον βοηθήσει να προετοιμάσει την πρότασή του. Αυτό μπορεί να το κάνει απευθυνόμενος στις τοπικές μονάδες που εκπροσωπούν τον ΕΦΕΠΑΕ, είναι οι συνεταιριστικές τράπεζες, είναι τα επιμελητήρια. Μπορεί να το κάνει απευθυνόμενος σε έναν ιδιώτη σύμβουλο. Θα υποβάλει την αίτησή του από τις 25 Φεβρουαρίου μέχρι τις 25 Απριλίου και θα την υποβάλει ηλεκτρονικά, έτσι ώστε η αίτηση αυτή να καταχωρηθεί αμέσως στο σύστημα αξιολόγηση των προτάσεων. Στην ιστοσελίδα. Ναι. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν, να έρθουμε και στον κύριο Θεοφύλακτο. Εσείς, κύριε Θεοφύλακτη, η εταιρεία σας. Με συγχωρείτε. Ίσως για να είμαι λίγο πιο πλήρης, οι κοινοτικοί κανόνες δεν επιτρέπουν στο Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης, στο ΕΣΠΑ, να χρηματοδοτήσει μεταποίηση γεωργικών προϊόντων. Πρώτη μεταποίηση γεωργικών προϊόντων. Αυτό είναι αρμοδιότητα προγραμμάτων του Υπουργείου Γεωργίας. Από τη δεύτερη μεταποίηση αγροτικών προϊόντων και οτιδήποτε άλλο είναι εκτός των αγροτικών προϊόντων είναι καλυμμένο από εδώ. Πριν έρθουμε σε εσάς, κύριε Θεοφύλακτε, να δούμε πώς θα καλυφθεί η συμμετοχή με τις κάρτες που έχει ετοιμάσει. Εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και νομίζω ότι θα μας το σχολιάσει και ο κύριος Γιαννούσης και ο κύριος Θεοφύλακτος, διότι υπάρχει το εξής ζήτημα. Μιλήσαμε για το πώς θα βρεθεί το περίπου 40-60% της επένδυσης, αλλά όπως θα δούμε και στην κάρτα, πρέπει να καλυφθεί και η λεγόμενη ίδια συμμετοχή. Το υπόλοιπο ποσοστό είτε είναι 60% είτε είναι 40%. Εδώ πέρα, ή θα πρέπει ο υποψήφιος επενδυτής να έχει χρήματα, άρα να καλύψει με ίδιους πόρους τη συμμετοχή του, ή να απευθυνθεί σε κάποια τράπεζα η οποία θα τον δανειοδοτήσει είτε απευθείας είτε με την εγγύηση του δημοσίου μέσα από τα εργαλεία που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, είτε επίσης και μέσα από τη συμμετοχή σε ένα πρόγραμμα. Στον οδηγό που έχει δώσει στη δημοσιότητα το Υπουργείο Ανάπτυξης αναφέρεται χαρακτηριστικά το πρόγραμμα Jeremy. Βέβαια, εδώ πέρα προκύπτει λοιπόν το πρόβλημα, Φάνη, οι τράπεζες δεν δανειοδοτούν. Να δούμε λοιπόν πρακτικά. Ο κύριος Θεοφύλακτος, εσείς κύριε Θεοφύλακτη, η εταιρεία σας ασχολείται ήδη με προγράμματα ΕΣΠΑ που τρέχουν. Τι είδατε, αλλάζει κάτι σε σχέση με τη χρηματοδότηση? Τι ακριβώς κάνετε και πέστε μας από την εμπειρία σας τι έχετε δει. Η δική μας εταιρεία έχει ενεργή εμπλοκή στην πρώτη δράση ΕΣΠΑ, αυτή η οποία δηλαδή ουσιαστικά ολοκληρώνεται τους επόμενους μήνες. Ήταν η δράση η οποία είχε τρέξει κυρίως μέσω των τραπεζών, όχι μέσω του ΕΦΠΑΕ, όπως είναι αυτή η δράση. Αυτό που εμείς έχουμε περίπου ελέγξει 1.700 επιχειρήσεις, επενδυτικά σχέδια δηλαδή. 1.700 επιχειρήσεις στο σύνολο. Και αυτό που είδαμε είναι ότι υπήρχαν υλοποιήσεις σε ικανοποιητικό ποσοστό. Διότι μην ξεχνάμε ότι αυτές οι υλοποιήσεις γίνανε το 2011 και το 2012, τις χειρότερες οικονομικές χρονιές των τελευταίων ετών. Οπότε αυτό που καταφέραμε, όλος ο κλάδος θέλω να πω, είναι ότι οι επενδυτές πλέον νιώθουν μια αξιοπιστία στο συγκεκριμένο εργαλείο. Έχουν δει ότι υπάρχει βοήθεια, έχουν δει ότι υπάρχει ενεργή συμμετοχή όλων των εμπλεκομένων και πολύ σημαντικό, διαφανής και ταχύς διαδικασίες στην εκταμείευση των επενδυτικών τους χρημάτων. Δεν πρόβλημα με την απορροφητικότητα. Και τώρα έρχεται και αυτό το πρόβλημα θα το υλοποιήσει ο ΕΦΠΑΕ. Σωστά. Αυτό που τρέχει είναι μέσω των τραπεζών. Θα δημιουργηθεί πρόβλημα, νομίζετε, εκεί πέρα? Δεν γνωρίζω. Η ελπίδα μας και ο στόχος νομίζω που πρέπει να έχει ο ΕΦΠΑΕ είναι να καταφέρει αυτά τα υψηλά στάνταρ τα οποία δημιουργήθηκαν με την πρώτη δράση ΕΣΠΑ να τηρηθούν στο απαρέγκλητο. Επιμένω στο κομμάτι αξιοπιστία. Ο επενδυτής γνώριζε ότι αν κάνει σωστά, υλοποιήσει σωστά την επένδυσή του με τη βοήθεια και του συμβούλου του, αλλά και με το ενδιάμεσο φορέα που ήταν συμπροκειμένοι οι τράπεζες, μπορούσε να πάρει τα χρήματά του νωρίτερα από ένα μήνα μόλις ολοκλήρωνε. Παρακαλώ. Λέμε και έχουμε συζητήσει πολλές φορές και μαζί σας ότι είναι χαμηλή απορροφητικότητα των κονδυλίων από τα προγράμματα ΕΣΠΑ. Όταν υφίστανται αυτές οι συνθήκες για τις οποίες μιλάτε, αξιόπιστα, σοβαρά, δομημένα και αδιάβλητα, γιατί τότε έχουμε τόσο χαμηλή απορροφητικότητα? Δηλαδή, διαβάζω στα στοιχεία ότι το 2012 υποτίθεται ότι θα έπρεπε να έχουν απορροφηθεί 1 δισεκατομμύριο, αλλά περιοριστήκαμε στα 510. Είναι απροθυμία, είναι φοβία, είναι άγνοια? Τι είναι αυτό που αποθαρρύνει
τους ανθρώπους να τρέξουν, να προστρέξουν σε αυτά τα προγράμματα. Στη συγκεκριμένη δράση με την οποία εμείς ασχολούμαστε, μπορώ να σας πω ότι το κύριο θέμα ήταν κυρίως η αβεβαιότητα που υπήρχε την περίοδο του 2012 της οικονομικής κατάστασης και σαφώς υπήρχε και δυσκολία στη χρηματοδότηση των ίδιων πόρων. Οι τράπεζες δεν βοηθούσαν όσο έπρεπε. Οι τράπεζες δεν είχαν το εργαλείο να βοηθήσουν. Τώρα, με αυτή την παρέμβαση στη νέα δράση που βλέπουμε, όντως, αν ενεργοποιηθεί το ΕΤΕΑΝ και βοηθήσει τους επιχειρηματίες να λαμβάνουν προκαταβολές της δημόσιας επιχορήγησης μέσω εγγυητικών επιστολών, πιστεύω ότι σίγουρα αυτό το πράγμα θα διευκολύνει πάρα πολύ την υλοποίηση. Παρ' όλα αυτά, μπορώ να πω ότι η Α δράση ΕΣΠΑ 38 με 40% κατάφερε να έχει απορροφητικότητα. Κύριε Γιαννούση, πώς εξασφαλίζουμε ότι θα γίνουν σοβαρές επενδύσεις? Διότι διαθέτουμε με τον έναν ή τον άλλο τρόπο 456 εκατομμύρια ευρώ. Πώς εξασφαλίζετε ότι αυτά τα χρήματα δεν θα είναι, να το πω έτσι λαϊκά, αρπαχτές, δηλαδή από κάποιους ανθρώπους που θα πάνε να ανοίξουν ένα μαγαζί μόνο και μόνο επειδή του στάζουμε μια επιδότηση της τάξης του 40 έως 60% και δεν θα είναι μια σοβαρή επιχείρηση η οποία θα δημιουργήσει και κάποιες θέσεις εργασίας, διότι διαφορετικά δεν έχει και νόημα αν δεν ανοίξουν δουλειές, έτσι δεν είναι? Ναι. Θα σας απαντήσω. Καταρχήν, να μην νομίζουμε ότι εδώ πέρα είναι μια δράση όπου ο καθένας είδε φως και ανέβηκε για να πάρει λεφτά. Εδώ υπάρχει ένα κανονιστικό πλαίσιο το οποίο διέπει τον τρόπο με τον οποίο θα διανεμηθούν αυτά τα χρήματα. Υπάρχουν κριτήρια τα οποία είναι μέσα στον οδηγό που αναρτήθηκε στο διαδίκτυο και μπορεί οποιοδήποτε να τη δει. Για κάθε κριτήριο υπάρχουν υποκριτήρια και υπάρχει βαθμολογία. Βαθμολογείται η τεχνική κατάσταση της επιχείρησης, βαθμολογείται η οικονομική κατάσταση της επιχείρησης, βαθμολογείται η επενδυτική πρόταση, αν έχει καινοτομικά χαρακτηριστικά, αν έχει φιλικά προς το περιβάλλον χαρακτηριστικά. Από ποιους? Θα σας πω. Αν έχει, επομένως, όλα αυτά τα στοιχεία αποτελούν την εξασφάλιση ότι οι προτάσεις οι οποίες θα περάσουν θα Κύριε είναι Γιαννούση, ποιος τα αξιολογεί? Ο ΕΦΠΑΕ, γιατί είδαμε νομίζω τα προγράμματα που τρέχουν ήδη είναι μέσω των τραπεζών και η εταιρεία νομίζω του κυρίου Θεοφύλακτου δραστηριοποιείται κατά αυτόν τον τρόπο. Εδώ λοιπόν την αξιολόγηση ποιος θα την κάνει? Και το ζητούμενο, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι να πέσουν γρήγορα χρήματα στην οικονομία. Και να μην είναι διαβλητή διαδικασία, Εάν λοιπόν αργήσουν οι διαδικασίες, δεν έχει την υποδομή ο ΕΦΠΑΕ, δηλαδή φιλοδοξεί ο ΕΦΠΑΕ και λέτε για 10.000 αιτήσεις, θα έχει τη δυνατότητα την υποδομή ΕΦΠΑΕ να τα προχωρήσει ώστε να έχουμε εκταμιεύσεις μέσα στο 2013? Μάλιστα, θα σας απαντήσω. Και θα σας απαντήσω σε συνάφεια και με το θέμα της διαφάνειας που αναφέρατε. Υποβάλλονται οι προτάσεις ηλεκτρονικά. Υποβάλλονται και τα συνοδευτικά έγγραφα εν συνεχεία. Ο ΕΦΠΑΕ ελέγχει καταρχήν τα δικαιολογητικά τα οποία έχουν να κάνουν με το αν η επιχείρηση δικαιούται να υποβάλει πρόταση. Εν συνεχεία, επιλέγονται με κλήρο 2 αξιολογητές από ένα μητρό αξιολογητών, το οποίο έχει καταρτιστεί εκ των προτέρων από τον ΕΦΠΑΕ και οι οποίοι αξιολογητές έχουν περάσει από κατάρτιση και από εξετάσεις. Και αυτοί οι 2 αξιολογητές πώς εταιρείες αξιολογητές? Οι 2 αξιολογητές, ο καθένας παίρνει ορισμένους φακέλους, τους οποίους τους αξιολογεί χωρίς να ξέρει ποιανού είναι η επένδυση, και αυτά γίνονται μέσα σε μια αίθουσα από την οποία δεν μπορεί κανείς να βγει, δεν υπάρχουν κινητά, υπάρχουν επόπτες. Και έτσι προκύπτουν οι 2 βαθμολογίες. Αν οι 2 βαθμολογίες απέχουν μεταξύ τους περισσότερο από 25% του άριστα, τότε έρχεται τρίτος αξιολογητής και κάνει την αξιολόγηση. Εν συνεχεία, το προϊόν αυτής της αξιολόγησης πηγαίνει στις γνωμοδοτικές επιτροπές που συγκροτούν οι περιφέρειες. Είναι 5μελείς και αυτές επαναξιολογούν το προϊόν αυτής της πρώτης δουλειάς προκειμένου να αποφανθούν ποιες είναι οι επενδύσεις οι οποίες θα υποφεληθούν. Θα ήθελα όμως να μου επιτρέψετε. Επειδή άκουσα το σχόλιο σας για την απορροφητικότητα και επειδή όπως σε όλα τα πράγματα, έτσι και για το ΕΣΠΑ, υπάρχουν οι αλήθειες και οι φήμες. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι... δεν είναι μόνο φήμες, οι αριθμοί. Εδώ πέρα οι αριθμοί λένε ότι ήμασταν πολύ χαμηλά. Ιδιαίτερα στην απορρόφηση από μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αυτό λέγαμε. Ότι ήταν αργές οι διαδικασίες, δεν είχαμε την υποδομή, δεν ξέρω, κάτι πήγε στραβά. Θα σας απαντήσω. Θεώρησα ότι αναφέρεστε και αναφερόσασταν στο σύνολο του ΕΣΠΑ. Ναι. Στο σύνολο του ΕΣΠΑ, λοιπόν, θα σας παρακαλέσω να λάβετε υπόψη την εξής αλήθεια και αν θέλετε δεσμεύομαι να σας διαβάσω τα στοιχεία. Είμαστε μερικές μονάδες σαν χώρα πάνω από το μέσο όρο των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι σωστό να αυτομαστιγωνόμαστε εκεί που πάμε σχετικά καλά. Δεν είμαστε ικανοποιημένοι από το ότι έχουμε 4-5 μονάδες πάνω από τη Γερμανία ή από τη Γαλλία. Γιατί?
Γιατί εμείς έχουμε μεγαλύτερη ανάγκη αυτών των πόρων από ότι εκείνες οι χώρες. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Ότι μια χώρα η οποία δοκιμάζεται από την πιο σφοδρή οικονομική κρίση που χτύπησε πολλές χώρες της Ευρωζώνης, νομίζω ότι δεν πρέπει να δείχνει την παραμικρή ολιγορία, έπρεπε να ζητάει πρόσθετα. Δεν δείχνει όμως, προσέξτε με, η ρευστότητα είναι προϋπόθεση για να μπορέσει να υλοποιηθεί το ΕΣΠΑ. Οι εταιρείες πρέπει να μπορούν να παίρνουν δάνεια. Εάν δεν μπορούν να πάρουν εγγυητικές επιστολές, δεν μπορούν να γίνουν τα έργα. Πρέπει να προσέξετε κι εσείς, κατά την ταπεινή μας γνώμη, να προσέξετε, να βοηθήσετε ώστε να εξασφαλιστεί, να διασφαλιστεί η ρευστότητα από τις τράπεζες. Δηλαδή οι τράπεζες να παίξουν το ρόλο που πρέπει σε αυτό το πρόγραμμα. Εδώ νομίζω λοιπόν ότι αυτό που έχει μεγάλη σημασία, αν μου επιτρέπετε, για τις τράπεζες. Για το ελληνικό εμπόριο, γιατί θα ρωτάει πολλοί κόσμος. Αυτό το πρόγραμμα θα είναι μέσα των τραπεζών και πότε θα. Και την εστίαση πρέπει να μην ξεχάσουμε. Το κομμάτι της εστίασης. Σας είπα ότι μέσα σε ένα μήνα πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Δεν το γνωρίζω αυτή τη στιγμή με ποιο τρόπο θα είναι και η εστίαση. Εκείνο το οποίο όμως θέλω να σας πω είναι ότι η επιτυχία του προγράμματος πάλι πράγματι εξαρτάται από την ανταπόκριση των τραπεζών. Όμως να λάβουμε υπόψη μας ότι η χρονική στιγμή στην οποία βγαίνει αυτό το πρόγραμμα συνάδει με το γεγονός ότι έχουν υπάρξει επανειλημμένα μικρά βήματα, ενδείξεις σταθεροποίησης της οικονομίας. Αυτό το πρόγραμμα θέλει αφενός να συμβάλλει στην περαιτέρω βελτίωση της εικόνας της ελληνικής οικονομίας και αφετέρου να επωφεληθεί. Να πέσουν χρήματα στην αγορά, αυτό είναι το ζητούμενο, να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας. Κύριε Θεοφυλάκη, αφού θα κλείσετε τη συζήτηση, πείτε μας τι πρέπει να κάνουμε εδώ. Οι τηλεθεατές μας βλέπουν και τις ημερομηνίες, τις επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά. Οι αιτήσεις από 25 Φεβρουαρίου έως 25 Τετάρτου. Προσοχή λοιπόν στις προθεσμίες, προσοχή και στις δεσμεύσεις, δηλαδή η υλοποίηση της επένδυσης μέσα σε 12 έως 15 μήνες από τη στιγμή που θα ενταχθούμε στο πρόγραμμα. Τελική ημερομηνία υλοποίησης η 30η Ιουνίου του 2015. Ίσως ανάλογα και με το πώς θα πάει η διαδικασία της ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών, κύριε Γιαννούση, μήπως θα πρέπει να δείτε λίγο αυτές τις ημερομηνίες, αλλά εν πάση περιπτώσει θα έχουμε και να. Αυτό το οποίο οφείλω να πω είναι ότι με χαροποιεί το γεγονός ότι είναι έτοιμο και όπως λέει ο κύριος Γενικός θα βγει σε ένα μήνα το κομμάτι της εστίασης και του λιανικού εμπορίου, διότι είναι δύο κλάδοι που από τον Απρίλιο περιμένουν με την προδημοσίευση του οδηγού να ενταχθούν σε κάποιο επενδυτικό πρόγραμμα και σήμερα δεν το έχουν το εργαλείο αυτό. Δεν θα ήθελα να παραβλέψουμε και το κομμάτι των μεγάλων τουριστικών μονάδων ή γενικά των τουριστικών μονάδων από 2 αστέρια και πάνω, οι οποίοι εξαιρούνται από τον υφιστάμενο οδηγό, οι οποίοι και αυτοί έχουν μεγάλη ανάγκη. Ήδη βλέπουμε ότι οι προκρατήσεις στον τουρισμό, από ό,τι διαβάζουμε από τα στοιχεία, είναι αυξημένες. Πρέπει να τους δώσουμε το εργαλείο και αυτοί να μπορέσουν να ξεχρονιστούν. Βεβαίως να πω ότι αυτό το εργαλείο δεν είναι το μόνο εργαλείο που προσφέρεται στους επιχειρηματίες. Ο αναπτυξιακός νόμος είναι προφανώς ένα πλαίσιο μέσα από το οποίο και οι μεγάλες τουριστικές επιχειρήσεις υφίσταται ο υφιστάμενος και συζητείται στη Βουλή ο νέος. Έτσι οι μεγάλες λοιπόν τουριστικές επιχειρήσεις. Τα χρήματα του αναπτυξιακού νόμου ξέρουμε να πούμε κάτι, πόσες θα είναι φέτος οι απορροφήσεις? Δεν είμαι σε θέση να σας πω, αλλά εκεί ξέρετε είναι τελείως διαφορετικά. Εκεί υπάρχει ένας νόμος, υπάρχει το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων και όσες δαπάνες χρειάζεται να γίνουν. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Πάμε στην αίθουσα σύνταξης και τη Μαρία Κονταξή να μας δώσει όλα τα νέα.